Έχουν σωπάσει τα πουλιά στα παντελόνια, στα κλουβιά, κι όσοι δεν έχουνε να φαν, σερσέ λα φαμ, σερσέ λα φαμ. Με τον δικό του μοναδικό τρόπο, ο Τζίμις Πανούσης διαβάζει τα απομνημονεύματα του στρατηγού Μακρυγιάννη αποκλειστικά για τους ακροατές του τρίτου προγράμματος, τους 90,9 και 95,6. Και χωρίς τα αναγκαία του πολέμου, αποφασίσαμε να σηκώσουμε άρματα αναντίον αυτής της τυραννίας. Είτε θάνατος, είτε ελευθεριά. Από τη Δευτέρα 11 Ιουνίου στις 8 το βράδυ και κάθε ημέρα εκτός Σαββάτου και Κυριακής και από την ιστοσελίδα της ΕΡΤ www.ert.gr/webtv, ο Τζίμις Πανούσης συναντά τον λόγο του στρατηγού Μακρυγιάννη σε 60 ημίωρα επεισόδια. Η ραδιοφωνική σκηνοθεσία είναι του Γιώργου Ευσταθίου. Κάνει η κυβέρνηση επέβασες παντού εις το κράτος και χύθηκαν αίματα και αφανίστη ο κόσμος. Και έδωσε και νέον παράδειγμα νέων εκλογών. Ο στρατηγός Μακρυγιάννης στα απομνημονεύματά του περιγράφει χωρίς περιστροφές και με τρόπο αφοπλιστικά ανεπιτίδευτο τις ένδοξες αλλά και τις πικρές στιγμές, όπως ο ίδιος τις έζησε στο πεδίο της μάχης αρχικά και αργότερα στο στίβο της πολιτικής. Όπως κοίταγαν τους Τούρκους όταν τους πολεμούσαν.